Συνεχίζουμε με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Σκεπαστού η Ανατολική Ρωμυλία, όπου μας έρχονται από το Δήμο Βόλβης. Συγκεκριμένα, το Σκεπαστό, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι ένα μικρό χωριό του Δήμου Βόλβης που απέχει μόλις 20 χιλιόμετρα από την Ιγρήτα. Σήμερα αριθμεί 200 περίπου μόνιμους κατοίκους που όλοι είναι πρόσφυγες από την Ανατολική Ρωμυλία, από τα χωριά Μπάνα, Έμονα, Μπογιαλίκη, Κόζιακο και Ραβδά. Θέλοντας να κρατήσουμε τα ήθη και τα έθιμά μας και να συνεχίσουμε την παράδοσή μας, δημιουργήσαμε το 1982 τον Πολιτιστικό Σύλλογο Σκεπαστού η Ανατολική Ρωμυλία, τονίζουν οι ίδιοι. Ο Σύλλογος δραστηριοποιείται μέχρι σήμερα με τα εξής τμήματα: 2 χορευτικών ομάδων, ενηλίκων και ηλικιωμένων, δανειστικής βιβλιοθήκης, τράπεζας αίματος, εκδρομών και ψυχαγωγίας, όπως και διοργάνωση πολιτιστικών εκδηλώσεων σε όλη τη διάρκεια του έτους. Ενδεικτικά αναφέρονται η αναβίωση του εθήμου της Μπάφος κάθε χρόνο στις 8 Ιανουαρίου. Της γυναίκας δηλαδή που κάνοντας χρέη μαμής βοηθούσε να έρθει στον κόσμο η καινούρια ζωή. Διαθέτει επίσης και ένα μικρό λαογραφικό μουσείο, το οποίο είναι επισκέψιμο. Μέχρι σήμερα έχουν λάβει μέρος σε πολλές εκδηλώσεις με ιδιαίτερη επιτυχία. Οι χοροί τους προέρχονται από την Ανατολική Ρωμυλία και οι φορεσίες των γυναικών είναι οι τσούκνες από τα χωριά Μικρό και Μεγάλο Μπογιαλίκη, από τις χαμένες μας πατρίδες. Πρόεδρος του Συλλόγου είναι η κυρία Θανασιάδου Χρύσα και σήμερα για πρώτη φορά καλωσορίζουν τον νέο χοροδιδάσκαλο, τον Ελευθεριάδη Μιχάλη. Οι χοροί που θα απολαύσουμε είναι Χεριάτικος Τραμπανιστός, Δημήτρο Πενεμένη, Μιλίσο, Ζωναράδικος Ζαβρατένο και Καληνίτικος. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Μελίσο.
Στη μαζική μου μας
είναι από σένα. Ευτυχώς πως δεν ξέρω. Αλλά καλύτερα. Ναι, δεν ήξερα. Καλλινίτικο έχουμε.